Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Clash Royale. Πάμε λίγο να δούμε λίγο τι έχω καταφέρει. Αυτό εδώ το πάρω λίγο τη φωνή. Δεν ξέρω, μου τα σπάνε οι Τούρκοι. Δεν ξέρω γιατί έκλαψα. Επειδή ήταν μεγάλο level. Αλλά μου έχασε πάνω αυτό. Από όλα. Giant! Όσο και θέλετε να μάθετε, στο άλλο μου το tablet είναι 7 level. Και είναι εντάξει, δεν λες ότι είσαι και ο καλύτερος στο 7 level. Άλλοι είναι 8. Άλλοι είναι... Και ναι. Δεν ξέρω, αλλά με νευριάζουν πολύ οι Τούρκοι. Αλλά επίσης ήθελα να σας πω τι άλλο βίντεο να κάνω. Δεν ξέρω τι άλλο βίντεο να κάνω. Θα δω. Θα το σκεφτώ. Ακόμη δεν έχω πάρει το άλογο ρε φίλε. Prince νομίζω λέγεται. Αν δεν κάνω λάθος. Το mini pack αντέχει έτσι. Θα είναι λίγο βαρετή μάχη εδώ πέρα. Το προχωρήσω λίγο. Ωραία, εδώ έχει λίγο φάση να παίξω. Άντε, μπράβο. Τώρα πιστεύω να τον νικήσουμε. Δεν θα καταφέρω να το φάω. Μόλις πήγα να χτυπήσω, βλέπετε τον έκοψα εδώ. Μόλις πήγα να χτυπήσω τον έκοψα πάρα πολύ ωραία. Αλλά δεν κατάφερα να του φάω αυτή τη βλακεία του τώρα. 7. Με 71 με άφησε. Και γέλασα. Μου τα έσπασε τα νεύρα. Και γενικά οι Τούρκοι μου σπάνε τα νεύρα. Τώρα πάμε λίγο να δούμε τις μάχες αυτών. Άρα ένα-δύο να πάμε. Μισό λίγο για να μην σας το είπα και λάθος. Prince λέγει τώρα. Τι ήθελα να κάνω. Να κάνω λίγο εδώ. Με αυτή τη μάχη. Δύο μεγάλοι που. Χαμηλώσω λίγο. Είναι δύο μεγάλα level. Αυτό λένε ότι είναι άχρηστος παίκτης. Τώρα, ποιος ξέρει. Δεν θα το πω. Πάντως αυτός, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, είναι καλός, διότι περνάει στα αντίπαλα μέρη. Χωρίς να το καταλάβουν από κάτω, αλλά μετά τα βγαίνει. Θα είναι μόνος αυτές.
το Giant. Εγώ βλέπω μάχες. Πάντα όμως χάνουν τα μεγάλα level, έτσι. Από τα μικρά. Όπως είναι σε Arena 2, Arena... Ναι, μόνο στην Arena 2 τα έχω δει όλα αυτά. Ναι. Πάντως άμα θέλετε μπορώ να ανεβάσω και βίντεο με Clash of Clans. Επίσης. Αν θέλετε. Τι άλλο. Clash of Clans, Minecraft. Θα δω. Θα σκεφτώ και θα το κάνω. Για λίγο μεγάλη μάχη. Και δύσκολη μάχη. Άντε ρε. Ναι, και έχω μόνο αυτούς τους παίκτες. Τώρα δεν ξέρω αν είναι να βγάλω το Giant. Τι έχω για αυτούς για αλλαγή. Ναι, show. Το δω λίγο. Πώς είναι αυτό το σκελετόν. Πώς λέγονται αυτά ρε φίλε. Skeletons. Ωραία. Είναι level 3. Το πάω 4 δεν αξίζει. Τι. Εντάξει. Δούμε και άλλη μάχη. Με αυτήν λίγο. Μου τα σπάει όταν τους λες good luck και δεν σου μιλάνε ρε. Τσατισμένοι φαίνεται. Giant. Εγώ πάτε πρώτα μου. Θα ξανέχει πάνω στα χειροσνικά. Πολύ μου τα σπάνε και τα πολλά τα σκέλετα. Ειδικά όταν πετάς ένα primes, ένα άλογο δηλαδή, στο στέφει όλο. Και αυτό είναι πολύ σπαστικό έτσι. Τζάμπε τα πέταξε αυτά. Όχι, τα πέταξε πίσω, νομίζω μπροστά. Ωραία. Και τον είχα κλείσει εντελώς, δηλαδή εδώ του είχα πετάξει ένα Giant. Ο Giant δεν κόπιασε από πουθενά. Και ούτε και κανένας παίκτης κόπιασε, απλά όλοι ορμούσαν έτσι. Ρε πάλι. Πάρα πολύ σπαστικά αυτά. Τσατίζομαι πάρα πολύ με αυτά. Τώρα θα... Να, αυτό το πράγμα κάνω. Τρώω το ένα, πηγαίνω ευθεία στο άλλο. Γιατί έτσι γίνεται το game απλά. Και τα τρώω πιο εύκολα να σας πω και την αλήθεια. Τώρα εδώ που τελειώνω να τα αφήσω. Να, αυτό το game. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, I'm winner!
Thank you. Και ναι παιδιά, να δούμε και αυτό το box. Τι έχει μέσα. Συν 23 gold. Ένα knight. Ένα minion. Και goblins. Βλακία, τέλος πάντων. Θα ανεβάσω άλλο ένα βίντεο μου όταν μπορεί να γίνω καλύτερο σε αυτό. Τώρα με 4 level. Και άμα αναβαθμίσω λίγο κάτι ακόμα θα πάω 5. Και εντάξει, έτσι όπως έχει το θέμα. Ναι παιδιά, σας χαιρετώ, τα λέμε σε ένα άλλο μου βίντεο. Bye!